Ολυμπιακός με τον Μήτροκλου να περνάει υπέροχα. Ο Μήτροκλου με τον Τριανταφυλόπουλο, τον κατεβάζει και αυτόν ο Μήτροκλου. Τελευταία στιγμή στο Μουστέρ, ωραία Μουστέρ. Ένα καλό σουτ θέλει τώρα. Στο Μήτροκλου είναι γκολ! Είναι γκολ! Σιγά μη δεν ήταν γκολ! Σιγά μη δεν ήταν γκολ! Σιγά μη δεν ήταν γκολ! Ανοίξτε τα κρατητήρια στη Γάρδα. Έρχεται ο πιστολέρος στο 21ο λεπτό. Εκεί που πρέπει, στο σημείο που πρέπει, ο Κώστας Μήτροκλου είναι έτοιμος. Εκτελεί και θα μπει φυλακή, δεν υπάρχει περίπτωση. Ο Πιστολέρο εκτελεί στο 89, εκμεταλλευόμενος την κίνηση του Μουστέρ, την προσπάθεια που ξεκίνησε ο ίδιος και τους πυροβολεί. Τι να κάνουμε, τα σίδερα της φυλακής είναι για λεβέντες σαν τον Κώστα Μήτροκλου, ο οποίος ισοπεδώνει τους αντιπάλους, τον τραβολογάγανε ο Τριανταφυλόπουλος και συμπαίκτες του πάνω από 10 μέτρα, μένει όρθιος και με ένα ψύχρεμο πλασέ, τελειώνει τη φάση από την πάσα του Μουστέρ, ασίστ για τον Μουστέρ, τελείωμα για τον Μήτροκλου, τελείωμα για τον Ολυμπιακό, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 0-1 στο